Κανονικά έπρεπε να Χαβάη 5-0 ήταν από κάτω, αλλά θα δούμε λοιπόν πόσο ταιριάζει στο Δημήτρη αυτό το σπόρτο. Πολύ extreme. Εγώ δεν ξέρω να πω τίποτα, μόνο να το κάνω ξέρω. Να σου πω, σαν ζεμπέκικο ήταν αυτό. Είναι μία ακόμα άφιξη από τα γιγαντιαία κύματα του Ειρηνικού. Ένα θαλάσσιο σπορ υβρίδιο που κάπου μέσα από την τρέλα των φαν των Extreme Sport εξευγενίστηκε και έφτασε και στη χώρα μας. Χάρη, τι χρειάζομαι για να κάνω wakeboard εκτός από τρέλα? Εκτός από τρέλα χρειάζεται η συγκεκριμένη σανίδα, δέστρες, σωσίβιο απαραίτητος για την ασφάλεια του αναβάτη, σκηνή και οπωσδήποτε ένα σκάφος του wakeboard. Πάμε στο δεύτερο βήμα όμως. Μία σχολή εκμάθησης. Πού, πώς και πόσο. Υπάρχουν πολύ καλές καταξιωμένες σχολές στην Ελλάδα. Καλό θα είναι κάποιος αν θέλει να ξεκινήσει να πάει σε μία από αυτές. Σου παρέχουν τον εξοπλισμό η σχολή. Πληρώνεις για να κάνεις το σετ σου, για να μάθει κάποιος αρχάριος ή κάποιος προχωρημένος. Αν είσαι αρχάριος, ξεκινάς από ένα μεγάλο σανίδι, στενό, στο οποίο θα σε βοηθήσει να έχεις καλύτερα κοψίματα έξω από τα πόνερα και να στέκεσαι πιο πολύ στην επιφάνεια του νερού. Το ξεκίνημα κάπου στις αρχές της δεκαετίας του 80. Από μια τρελή ιδέα φυσικά. Και την Καλιφόρνια. Πώς πέτυχε λοιπόν η συνταγή? Το wakeboard έχει γνωρίσει την επιτυχία, πιστεύω, γιατί είναι από τα πιο ελεύθερα αθλήματα και σου δίνει την ευκαιρία να πετάξεις ψηλά. Δεν έχει ηλικία ούτε φίλο. Εγώ που έχω δει κοπέλες να σηκώνονται, σηκώθηκαν πιο γρήγορα και από άντρες. Υπάρχουν κοπέλες που σηκώθηκαν με την δεύτερη φορά, ενώ άντρες που σηκώθηκαν με την πέμπτη. Πάμε να μάθουμε